Τα τελευταία χρόνια βλέπουμε όλο και περισσότερες έξυπνες οθόνες να εμφανίζονται στον κόσμο της μοτοσικλέτας. Ο στόχος τους είναι απλός: να φέρουν λειτουργίες όπως πλοήγηση, μουσική, κλήσεις και συνδεσιμότητα σε μια συσκευή σχεδιασμένη αποκλειστικά για χρήση πάνω στη μηχανή. Η συγκεκριμένη είναι η N2 της Innov. Θα δούμε τι προσφέρει και κυρίως αν μπορεί να αντικαταστήσει το κινητό σε μια ταξιδιωτική μοτοσικλέτα. Οι περισσότεροι από εμάς είμαστε λίγο περίεργοι άνθρωποι. Δίνουμε 5, 10, 15, 25.000 ευρώ για να αγοράσουμε μία μηχανή. Δίνουμε χιλιάδες ευρώ για τον εξοπλισμό μας, για το κράνος μας, για τα γάντια, για όλα. Και καταλήγουν οι περισσότεροι στο να δώσουν 5 ευρώ για να πάρουν μία φτηνή βάση από το eBay, για παράδειγμα, για να βάλουν πάνω το κινητό και για να έχουν GPS. Θα μου πει κάποιος, αφού ρε φίλε, δουλεύει, γιατί να μην το κάνω? Σύμφωνο, δουλεύει, δεν λέω όχι, και εγώ το έκανα στις αρχές. Το πρόβλημα δεν εστιάζεται στο αν δουλεύει ή όχι, σίγουρα δουλεύει. Το πρόβλημα εστιάζεται σε όλα τα προβλήματα τα οποία αυτό φέρνει. Και ποια είναι αυτά τα προβλήματα? Έχεις ένα κινητό των 200, 500, 1500 ευρώ και το βάζεις εδώ μπροστά, εκτεθειμένο, σε ήλιο, σκόνη, υπερθέρμανση, για να μην πέσει κάτω ή οτιδήποτε και σπάσει και χαλάσει. Το οποίο μπορεί να μην δημιουργεί κάποιο πρόβλημα στην αρχή, αλλά εν καιρό έχουμε ακούσει ακόμα μέχρι και για κάμερες από κινητά που χαλάνε λόγω των κραδασμών. Άρα ποια είναι η λύση? Λύσεις ευτυχώς υπάρχουν πολλές. Για παράδειγμα, μια πρώτη λύση που θα σκεφτεί κάποιος είναι να πάει να αγοράσει μια συσκευή αποκλειστικά GPS γνωστής μάρκας, να την τοποθετήσει πάνω στη μηχανή, θα έχει ενσωματωμένους χάρτες και σου λέει θα έχω το κεφαλάκι μου ήσυχο, θα κάνω και κάποιο update από την κάρτα όποτε μου το δίνει η ευκαιρία για τους χάρτες και όλα είναι μια χαρά. Το πρόβλημα σε αυτή την περίπτωση είναι η τιμή, η οποία είναι αλμυρή. Οπότε πες ότι κάποιος δεν έχει αυτά τα λεφτά. Τι μπορεί να κάνει λίγο πιο φτηνά? Λίγο πιο φτηνά μπορεί να αγοράσει μια οθόνη. Το έχουμε πει πολλές φορές. Και αν έχετε ξαναμπεί σε τέτοιου είδους παρουσιάσεις, πάτε παρακάτω, δεν χρειάζεται να τα ακούσετε κι εσείς αυτά. Αυτά είναι για αυτούς οι οποίοι δεν έχουν ακόμα δει κάτι σε οθόνη πάνω σε μηχανή και θέλουν να ενημερωθούν. Οι οθόνες λοιπόν αυτές είναι ουσιαστικά καθρέφτισμα του κινητού, δηλαδή το κινητό σας λειτουργεί κανονικά στην τσέπη σας ή στη βαλίτσα πίσω και αυτές τοποθετούνται κάπου εδώ μπροστά, πάνω από το τιμόνι, πίσω από τη ζελατίνα, οπότε έχετε σε πολύ περίοπτη θέση και με μεγάλη οθόνη, συνήθως γιατί κυμαίνονται από 5 έως 7 ίντσες αυτές οι οθόνες, όλο το χάρτη και κάποια πράγματα επίσης παραπάνω, δεν είναι αποκλειστικά GPS, είναι οθόνες οι οποίες έχουν μέσα τις εφαρμογές, κάποιες μάλλον από τις εφαρμογές που χρησιμοποιείτε στο κινητό, έχουν πληρωμένες και δωρεάν εφαρμογές GPS, τις οποίες πάλι τρέχετε στο κινητό. Μπορείτε να ακούτε μουσική, τηλέφωνα, τηλεφωνικούς καταλόγους, άλλου είδους εφαρμογές που τρέχετε στο κινητό να τα βλέπετε εκεί. Γενικότερα είναι σαν να έχετε το κινητό σας εκεί μπροστά, αλλά δεν το έχετε προστατευμένο. Μπορεί κάποιος να ξεκινήσει από χαμηλό budget και να πει ότι εγώ δεν θέλω να δώσω ρε παιδί μου 100, 200, 300 ευρώ για να πάρω κάτι τέτοιο. Θέλω ό,τι πιο φθηνό μπορώ να βρω και να κάνω τη δουλειά μου. Ναι, θα βρεις και με 50 ευρώ, θα βρεις και με 80 ευρώ. Το θέμα είναι για να έχει κάποια τέτοια τιμή, κάπου κερδίζεις και κάπου χάνεις. Πού θα κερδίσεις και πού θα χάσεις? Σίγουρα κερδίζεις το πορτοφόλι. Πού χάνεις? Σε δύο πράγματα κυρίως χάνεις. Το πρώτο από όλα αυτά είναι η ποιότητα κατασκευής και δεν λέω ότι θα το πάρεις να το πετάξεις στον τοίχο. Λέω ότι αυτό, αν θα αντέξει τις κακουχίες, αν θα αντέξει κάποια μικροχτυπήματα, αν θα αντέξει τον ήλιο και πώς θα τον αντέξει, αν θα αντέξει τις δονήσεις ή ακόμα και αν η οθόνη του είναι ικανοποιητική κάτω από τον ήλιο. Συνήθως αυτές οι συσκευές, οι φτηνές, οι πολύ φτηνές, δεν ανταποκρίνονται καλά σε κάποια από αυτά. Οπότε βρίσκεστε μετά από περίπου 5 μήνες, 1 χρόνο να θέλετε να πάρετε ξανά καινούρια. Εγώ προσωπικά θα προσανατολιζόμουν σε κάτι λίγο πιο ακριβό. Οκ, θα δώσουμε κάτι παραπάνω, αλλά θα κερδίσεις περισσότερα. Κυρίως λίγο ησυχία στο κεφάλι. Χωρίς να σε αφήσει κάποια στιγμή εκεί που δεν το περιμένεις η φτηνή οθόνη των 50 και 80 ευρώ. Μία λοιπόν από αυτές τις λύσεις είναι αυτή εδώ η οθόνη. Η Innov Ni 2.
Τη συγκεκριμένη οθόνη μου την έχει στείλει η εταιρεία εδώ και λίγο καιρό, ομολογώ, αλλά δεν ήθελα αμέσως να βγάλω κάποιο βίντεο για να σας πω απλά πάρτε τη. Ήθελα λίγο να τη δοκιμάσω, να δω πώς λειτουργεί, να δω αν μου κάνει και ποια είναι τα πλεονεκτήματα και ποια είναι τα μειονεκτήματά της, πριν πω οτιδήποτε σε ένα βίντεο. Εγώ αυτή τη στιγμή έχω ήδη οθόνη πάνω. Θα την αντικαταστήσω με αυτή για να κάνουμε τη δοκιμή μας. Τώρα δεν χρειάζεται στη συγκεκριμένη να βάλω ούτε mounts, ούτε να δέσω, ούτε να λύσω, ούτε καλώδια, γιατί η συγκεκριμένη εδώ που μου έχουν στείλει είναι για BMW, δηλαδή μπαίνει στις μαμάς το mount. Οπότε το μόνο που θα κάνω θα είναι να βγάλω, να βάλω. Τόσο εύκολα και τόσο απλά. Αν έχετε βέβαια κάποια άλλη μηχανή, θα πρέπει να κάνετε τη συγκεκριμένη συνδεσμολογία που κάνουμε πάντα με τα mounts, τα καλώδια, στην μπαταρία, στο USB. Ένα 20 λεπτάκι παραπάνω. Όλα αυτά καλά. Για να το δούμε και στον δρόμο τώρα. Αν δεν έχετε BMW και έχετε μια οποιαδήποτε άλλη μηχανή, εννοείται ότι υπάρχει και αντίστοιχο μοντέλο με αυτό ή και άλλα μοντέλα της ίδιας εταιρείας προφανώς που κάνουν εξίσου την ίδια δουλειά. Και απλά χρειάζονται κάποια mounts τα οποία τα παρέχει προφανώς η συσκευασία μέσα και θα χρειαστείτε περίπου κανένα 10 λεπτό, 20 λεπτό, μισάωρο. Για μένα ένα από τα μεγαλύτερα πλεονεκτήματά της είναι ότι είναι πάρα πολύ γρήγορη η οθόνη. Είναι μια οθόνη η οποία έχει τρελή απόκριση, ακόμα και με το γάντι δηλαδή που τη χρησιμοποιώ. Είναι μια οθόνη η οποία δεν θα σου κολλήσει ποτέ, πάει πολύ γρήγορα, ανάλογα βέβαια και το κινητό που έχεις, έτσι. Αν έχεις ένα κινητό το 50 ευρώ, μην περιμένεις να κάνει και παπάδες. Είπαμε ότι είναι καθρέφτισμα του κινητού. Έχει όλα τα κλασικά που έχουν όλες αυτές οι οθόνες. Δηλαδή συνεργάζεται και με Android συσκευές, συνεργάζεται και με iPhone. Έχει μέσα όλα αυτά τα οποία έχει μια τέτοια κλασική οθόνη από εφαρμογές. Έχει GPS, όποιο χρησιμοποιείτε εσείς, είτε είναι κάποιο πληρωμένο τύπου Sigic, είτε είναι Google Maps, είτε είναι Mi Maps, είτε είναι ό,τι Maps θέλετε να είναι. Εννοείται ότι παίζει μουσική, είναι αδιάβροχο, δεν σας φοβίζει αν θα ρίξει καντάρια από πάνω ή αν θα το πλύνετε με το πιεστικό. Φυσικά αυτό το μοντέλο και άλλα μοντέλα της ίδιας εταιρείας έρχεται universal να κουμπώσει σε όλες τις μηχανές, ό,τι μηχανή και να έχετε. Και να πούμε ότι και η συγκεκριμένη εταιρεία δεν είναι μια οποιαδήποτε κινέζικη εταιρεία που έβγαλε ένα λογότυπο με PowerPoint στις 3 η ώρα το βράδυ και ξαφνικά εμφανίστηκε στο ίντερνετ. Είναι μια εταιρεία η οποία είναι γνωστή στο χώρο, φτιάχνει κάμερες για μηχανές, φτιάχνει πράγματα τα οποία αφορούν μηχανές, άρα έχει και μια σχετική τεχνογνωσία πάνω σε αυτό το κομμάτι. Και αν είσαι κάτοχος BMW, άλλο ένα καλό που έχει αυτή η οθόνη, αυτό το μοντέλο, είναι ότι συνεργάζεται με τον εγκέφαλο της μηχανής, διαβάζει από μέσα όλα τα στοιχεία και σας τα δείχνει εδώ μπροστά. Σου δείχνει πιέσεις ελαστικών, θερμοκρασίες, στροφές, χιλιόμετρα, θερμοκρασία νερού, τα πάντα όλα. Και για μεγάλη ευκολία συνεργάζεται με τη ροδέλα εδώ, με τα χειριστήρια στο τιμόνι, οπότε δεν χρειάζεται καν να την ακουμπήσετε. Μπορείτε απλά κρατώντας το τιμόνι να γυρίσετε εκεί που θέλετε να πάτε και να το χρησιμοποιήσετε από εδώ σαν να το ακουμπούσατε. Αν και είναι μια πολύ ποιοτική οθόνη και φαίνεται από το μέταλλο και οτιδήποτε υλικό έχει χρησιμοποιηθεί για την κατασκευή της, εγώ προσωπικά αυτό που θα προτιμούσα θα ήταν να έχει λίγο περισσότερο φωτεινή οθόνη. Είναι κάτι το οποίο προφανώς δεν ενοχλεί, είναι αναγνώσιμη κανονικά η οθόνη, απλά τουλάχιστον για τα δικά μου γούστα θα ήθελα να είναι λίγο πιο φωτεινή. Ακόμα και με τέτοιο ήλιο που έχει σήμερα βλέπω καθαρότατα, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Απλά είναι δικό μου δηλαδή όλο αυτό, θα ήθελα λίγο πιο φωτεινή την οθόνη. Εγώ θα έλεγα να μπείτε μέσα στο site της εταιρείας και να δείτε ή να σκρολάρετε και να βρείτε προϊόντα τα οποία πιθανότατα να σας ενδιαφέρουν. Εννοείται πως για όλα υπάρχει εκπτωτικός κωδικός, τον οποίο θα γράψω κάτω στα σχόλια. Οποιαδήποτε αγορά θα κάνετε θα υπάρχει κάποια έκπτωση, καλή έκπτωσούλα, γιατί όχι, λεφτάκια στην τσέπη είναι να μείνουν. Οπότε πείτε, δείτε και αν σας αρέσει ψωνίστε.